Η Μιμή η Καλόκαρδη και το κουτί για εξαφανίσεις. Η Μιμή η Καλόκαρδη ήταν μια μικρή γλυκιά ποντικίνα, πολύ τρυφερή, με ροζ μυτούλα. Όλος ο κόσμος την αγαπούσε, χωρίς να πολύ ξέρει γιατί. Όταν οι μεγάλοι τη συναντούσαν στον δρόμο να κοιτάζει με ευπρέπεια χαμηλά, με το ροζ φορεματάκι της μέχρι τα γόνατα και τα ροζ της πέδιλα, έλθαν στο ποντικάκι τους με ύφος επιτιμητικό. «Κοίτα τη μικρή Μιμή την Καλόκαρδη τη γλυκιά που είναι», και πρόσθεταν, «τόσο γλυκιά που σου έρχεται να τη φας». Και με ύφος επιτιμητικό, «όχι σαν μερικούς», που σήμαινε, «θα ήταν καλύτερα να ήσουν σαν τη Μιμή την Καλόκαρδη». Όταν άκουγε αυτά τα κομπλιμέντα, η Μιμή πετάριζε τα ματόκλαδά της και συνέχιζε το δρόμο της, λίγο πιο ροζ από πριν. Πρέπει να πούμε ότι η Μιμή δεν έλεγε και πολλά. Άκουγε χωρίς να μιλάει και έτσι αποδείκνυε στους άλλους ότι υπήρχαν. Κάπως σαν μια μαμά που μας κοιτάζει σιωπηλά και επιδοκιμάζει με τα μάτια. Υπήρχε όμως και κάτι παραπάνω. Από το πολύ να ακούει τους άλλους, η Μιμή είχε αποκτήσει μεγάλο ταλέντο στις μιμήσεις. Όταν κάποιος απέναντί της άρχιζε να μιλάει ανοιγοκλίνοντας τα μάτια, τα ανοιγοκλίνε και αυτή. Όταν ο Γιαννάκης ψεύδιζε, το απαντούσε ψευδίζοντας. Όταν μιλούσε ο κύριος Γιάννης με την επιβλητική του φωνή, το απαντούσε και εκείνη με επιβλητική φωνή. Όταν η Σούζη η ποντικίνα τσίριζε με μια φωνούλα σαν ροκάνα, της απαντούσε και εκείνη με φωνή σαν ροκάνα. Όταν ένα ποντικάκι χοροπηδούσε από το ένα πόδι στο άλλο, χοροπηδούσε και εκείνη χωρίς να το καταλαβαίνει. Μαγικά πράγματα. Έπαιρνε τη φωνή τους, αντέγραφε τις χειρονομίες τους και γινόταν σαν τους άλλους χωρίς καμία προσπάθεια. Είχε επίσης φοβερό ταλέντο να μιλάει με προφορά ελβετική, ολλανδική, γερμανική, αραβική και ιαπωνέζικη. Μια μέρα η Μιμή άρχισε να μιμείται τη δασκάλα στην εντέλεια. Τρεμόπαιζε τα αυτιά της, στριφογύριζε ανάμεσα στα δάχτυλα ένα κομμάτι κυμουλία και έκανε τους φίλους της να γελάσουν πολύ. Όταν την καλούσαν για φαγητό, της έλεγαν «Έλα Μιμή, κάνε μας τώρα τον κύριο Τραγωνάκη, τον καθηγήτη της γυμναστικής». Εκείνη λοιπόν κλωτσούσε στον αέρα, σήκωνε το δάχτυλο απειλητικά και σφύριζε σουφρώνοντας τα φρύδια με ύφος αγριοπό. Εκείνη την ώρα γινόταν πραγματικά ο κύριος Τραγανάκης και οι άλλοι έσκαγαν στα γέλια. Αν όμως ρωτούσε κανείς τη Μιμή την Καλόκαρδη, «Και σένα, για πες μου, ποιος σε κάνει πραγματικά να γελάς» ή «Τι γνώμη έχεις γι' αυτό», θα την έπιανε μεγάλη αμηχανία. Θα δίπλωνε προς τα μέσα το κορμί της σαν ακροβάτης, ώστε να την ξεχάσουν. Γιατί η Μιμή είχε ένα άλλο μαγικό κόλπο για να την ξεχνάνε. Είχε φεύρει, όπως στις παραστάσεις μάγων, το αόρατο κουτί για εξαφανίσεις. Ξέρεις, εκείνο το περίφημο κουτί, μέσα στο οποίο ο μάγος κλείνει κάποιον και χοπ, άπερα κατάπερα, 5 λεπτά αργότερα δεν υπάρχει πια κανείς. Το δικό της κουτί για εξαφανίσεις ήταν αόρατο, πολύ βαθιά μέσα της. Δεν χρειαζόταν παρά να συγκεντρωθεί. Εμπρός, χοπ, Μιμή, μια και δυο, κόσο στην ποντικότρυπα. Και τότε, πώς δια μαγείας γινόταν αόρατη. Αυτό το κουτί για εξαφανίσεις ήταν πολύ χρήσιμο τις μέρες που η Μιμή βαριόταν μέχρι θανάτου, την ώρα του φαγητού, στο τραπέζι ή όταν πήγαινε στην εκκλησία και έπρεπε να μείνει ακίνητη. Όταν βαριόταν έλεγε «Χοπ, άμπρα-κατάμπρα ποντικότρυπα». Και τότε η Μιμή που έβλεπε ο κόσμος με τη ροζ μυτούλα και τα μεγάλα γκρίζα μάτια ήταν το φάντασμα της Μιμής. Η πραγματική Μιμή είχε κρυφτεί μέσα στο κουτί. Καμιά φορά άκουγε να της λένε «Γιούχου, Μιμή, με ακούς? Πού τρέχει ο νους σου, Μιμή?» Άκουγε τη φωνή σαν ηχό από τα βάθη της ύπαρξής της. Και τότε έπρεπε να ξαναβγαίνει από το κουτί για εξαφανίσεις
και να ξαναγυρίζει στον κόσμο των ζωντανών. Όταν όμως δεν ερχόταν κανείς να της απλώσει το χέρι ή να την βγάλει έξω από το κουτί για εξαφανίσεις, έμενε καμιά φορά για πολλή ώρα έτσι, μέχρι να βρεθεί στο δρόμο της κάποιος καθρέφτης που να της επιβεβαιώσει ότι πραγματικά υπήρχε και ήταν εκεί. Έριχνε τότε μια ματιά και, βλέποντας την αντανάκλασή της στον καθρέφτη, ανέβαινε και πάλι αργά στην επιφάνεια. Έτσι, με ένα άμπρα κατάμπρα, ξαναβρισκόταν ανάμεσα στους άλλους. Η Μιμή, που ήταν λίγο φιλόσοφος, πίστευε ότι οι ενήλικοι που προσποιούνται ότι ξαναπουδράρουν τη μύτη τους ή ότι βάζουν κοκκινάδι στα χείλια, επιβεβαιώνουν με μια ματιά στον καθρέφτη ότι εξακολουθούν ακόμα να υπάρχουν. Μια μέρα, μια από εκείνες τις μέρες της βαριεστημάρας, συνέβη κάτι παράξενο στη ζωή της Μιμής. Η Μιμή Καλόκαρδη βρισκόταν στο εστιατόριο για τα βαφτίσια του Μικρούλη, του ξαδέλφου της που ήταν 3 μηνών. Όταν έφεραν τα πιάτα, η Μιμή έλεγξε με μια ματιά στον καθρέφτη αν όλα ήταν εντάξει και αν η ίδια εξακολουθούσε να είναι εκεί. Κανένας δεν της έδινε προσοχή, όπως συνήθως. «Πάρα πολύ καλά, Θεούλη μου, τι καλά που είναι. Δεν συμφωνείς, Ροζούλα, και εσύ, Τζονάκι, και εσύ, ξάδελφε Αλέκο, τι αριστούργημα αυτή η τάρτα με 3 τυριά», ρώτησε. Κανένας όμως δεν απάντησε στην Μιμή. Έριξε μια ματιά απέναντί της, αλλά ο καθρέφτης της έκανε κόλπα. Το πρόσωπό της φαινόταν κουνημένο και δεν τα κατάφερνε να το ξεχωρίσει μέσα στον καθρέφτη. Το περίγραμμά του ήταν θαμπό και τρεμουλιαστό, όπως όταν κοιτάζει κανείς μέσα από τα δάκρυά του. Τότε η Μιμή φοβήθηκε. Μήπως είχε μείνει πιο πολύ από ό,τι έπρεπε μέσα στην ποντικότρυπά της? Μήπως δεν θα ξαναφαινόταν ποτέ? Ένιωσε σαν να έπεφτε σε μια μεγάλη μαύρη τρύπα. Λες και ο πάτος του κουτιού για εξαφανίσεις είχε τρυπήσει και κύριε έπεφτε, όλο έπεφτε. Κοίταζε όλους τους άλλους, τον Τζιμάκο, τον Τζονάκη, τη Θιάνα. Καθένας τους είχε ένα πρόσωπο που μπορούσες να το βλέπεις και καθένας χαμογελούσε σε κάποιον, σαν μέσα σε καθρέφτη. Ακόμα και το μωρό έμοιαζε να μιλάει στον πιπερό του. Εκείνης όμως δεν της χαμογελούσε κανένας. Κανένας δεν της μιλούσε. Τουλάχιστον υπήρχε ακόμα. Συγκεντρώθηκε, ξεδιπλώθηκε από το βάθος της, όπως κάνουν οι ακροβάτες στο τσίρκο όταν τελειώνει το νούμερό τους, και βγήκε από το κουτί για εξαφανίσεις σιγά σιγά με πολύ αργές κινήσεις. Πήρε τότε μια βαθιά ανάσα και φώναξε. «Δεν είναι ωραία! Είναι χάλια! Είναι απέσια!» κάνοντας μεγάλες χειρονομίες σαν ηθοποιός του θεάτρου. Είχε ξεδιπλωθεί εντελώς και αυτό έκανε τη φωνή της τεράστια, στεντόρια. «Είμαι η Μιμή Καλόκαρδη και δεν θέλω να εξαφανιστώ!» Τα πυρούνια έμειναν στον αέρα και έγιναν απόλυτη ησυχία. Ξαφνικά όλα τα πρόσωπα ήταν στραμμένα πάνω της. Ακόμα και ο Μικρούλης σταμάτησε να κλαίει. Ο Τζονάκης παραλίγο να πνιγεί, καταπίνοντας ένα κομμάτι τάρτα με 3 τυριά. Και η μαμά προσπάθησε να συγκρατήσει τη Μιμή, αλλά εκείνη ξεφώνιζε ακόμα πιο δυνατά. «Δεν είμαι γλυκιά! Δεν είμαι για φάγωμα! Δεν είμαι ροζ από μέσα! Βαρέθηκα πια! Αρκετά!» Έριξε μια ματιά στο καθρέφτη. Όσο μιλούσε, το περίγραμμά της σε χώριζε όλο και περισσότερο και η εικόνα της ξαναφαινόταν. Φώναξε. «Καλή όρεξη σε όλους!» και ξαναπήρε το πυρούνι της. «Καλή όρεξη, Μιμή!» τράβλησαν οι άλλοι γεμάτοι έκπληξη. Αυτή ήταν η πρώτη φορά που η Μιμή Καλόκαρδη έδωσε σαφές περίγραμμα στον εαυτό της. Έπρεπε να φωνάξει, όπως ο χαμελέοντας που κάθε λίγο και λιγάκι γίνεται κατακόκκινος, κόκκινος από θυμό, μόνο και μόνο για να δείξει στους άλλους ότι υπάρχει. Την οικογένεια σιγομιλούσαν για κάμποσο καιρό για αυτή την ιστορία και κάνανε το σταυρό τους μην τυχόν και τρελαινόταν η Μιμή η Καλόκαρδη. Η Μιμή όμως δεν ανησυχούσε. Είχε χρειαστεί απλώς λίγο περισσότερο καιρό από τους άλλους για να εκδηλώσει τον εαυτό της. Αποφάσισε ότι δεν θα άφηνε ποτέ πια τους άλλους να αποφασίζουν για αυτή. Μπορούσε να πει «Μου αρέσουν τα κρεμμύδια,
Συχαίνω με τη σοκολάτα. Δεν μου αρέσει το θέατρο, αλλά λατρεύω την όπερα και αν δεν σας αρέσει, το ίδιο μου κάνει. Μπορούσε επίσης να μιλάει για τους καημούς της και όχι μόνο να ακούει. Καμιά φορά θύμωνε όταν τύχαινε να αφήσουν την πόρτα να κλείσει στα μούτρα της. «Μα το Θεό, τι αγένεια, παραλίγο να μου σπάσει στη μύτη!» Η Μιμή εξακολούθησε να είναι πολύ γλυκιά, αλλά όχι για φάγωμα, γιατί κανείς δεν πρέπει να αφήνει τους άλλους να τον τρώνε. Αργότερα η Μιμή Καλόκαρδη έγινε διάσημη με τις μιμήσεις της, αλλά αυτό το έκανε μόνο για μερικές ώρες κάθε μέρα. Τον υπόλοιπο καιρό ήταν η Μιμή και κανένας άλλος.